Ψυχή, τι ψυχή μου, ο καραγκιώσω. Ωρα τι κάνεις μαμαλά μου. Καλά σε, ωρα καλά σε. Τι κάνεις μαμαλά μου. Θες μου πρώτα γιατί ήρθες εσύ. Ωρα ήρθα να φτύνω να σκοτώσω το αγριογούρνο. Ποιο να σκοτώσεις. Ωρα το αγριογούρνο. Νιόνιο φύγε θα σε φάει. Ωρα τι λες. Θέλω και εσύ να πεις καφέ. Ωρα για χαζό με πέρασες να δω με σένα την παρέα σου που φοβάται. Τι λες ρε. Όλους τους φοβητσιάρες ρε. Όλους που δεν φοβούνται έχω. Ωρα αφού είπες τους φοβητσιάριδες. Άκουσες. Θέλω να σου δείξω που είναι το αγριογούρνο. Εκεί στη σπηλιά εκείνη τη βλέπεις. Ωρα τη βλέπω. Εκεί πήγαινε. Τώρα θα σε στείλω στο διαούλι τη μάνα. Έλα. Εκείνη, τη βλέπεις τη σπηλιά. Ωρα τι να φτιώνω καδός, εντάξει. Βλέπεις εκείνη, ναι. Ωρα τρυπάει, ναι. Πού ήθελες να ζεις, σε κάνα σπίτι, σε καμιά πολυκατοικία. Έλα Νιόνιο, πήγαινε εκεί. Μπροστά, εκείνη τη βλέπεις, ωρα τη βλέπω. Ναι, δεν τη βλέπεις. Λοιπόν, τώρα θα βρω το αγριογούρνο, περίμενε εσύ εκεί και άμα βγει το αγριογούρνο τηλεφώναμε. Ω, ψυχή μου, ωρα βγες έξω, ωρα κάμερα χαλιά. Πού είναι το αγριογούρνο, ωρα δεν έρχεται, καλά σου είπα εγώ μωρέ δεν έρχεται. Ωρα πού είναι το αγριογούρνο. Πού πήγε, Νιόνιο έλα να πιεις καφέ. Ωρα δεν θέλω καφέ. Άσε τη μπαμπαλία και τις παρησίες και άσε με να κάνω τη δουλειά μου. Τι θέλεις, να κάνω τη δουλειά μου. Εντάξει, κάνε δουλειά σου. Εγώ πάντως το λέω. Αν μετά σε φάει, δεν θα μιλήσει. Μη μιλάς, θα πάω να το σκοτώσω. Ωρα φτιούνο που είναι αυτό που βαριέται. Ωρα να βγαίνεις αγριογούρνο. Δεν σε έξερα κι εσύ, αγριογούρνο. Θα σε σκοτώσω Νιόνιο, να είσαι σίγουρο. Θα σε σκοτώσω, ούτε άρωο δεν θα σε έχει σκοτώσει. Τι ψάχνεις. Το αγριογούρνο.